Ο Αργεντινός έδωσε τον Μακέντα, ωραία, αυτός άλλαξε την μπάλα, επιχειρήθηκε ένα σουτ. Ζητούν χέρι οι ποδοσφαιριστές του Παναθηναϊκού στην προσπάθεια και στο ζωοποίηση από την ομάδα του VAR. Στο χέρι του Πιάτσικα, πάει να το δει. Και το δίνει, είναι το πρώτο πέναλτι. Πέναλτι που εκτελεί ο Μακέντα, 1-1. Ο Παναθηναϊκός σοφαρίζει και είναι το πρώτο γκολ που σημειώνεται με χρήση VAR στο ελληνικό πρωτάθλημα του Super League 1. Λαμία Παναθηναϊκός 1-1. Εδώ ο Περέα τσιμπάει την μπάλα. Διεκδικεί με τον Μαρινάκη. Ο Τζίλος βλέπει τη φάση. Λέει πέναλτι. Ο Ιταλός για το δεύτερο δικό του γκολ. Πρώτο του Παναθηναϊκού σήμερα. 1-3 στο 85. Δεύτερο γκολ του Παναθηναϊκού στο πρωτάθλημα και αυτό με τον ίδιο τρόπο. Με πέναλτι του Μακέντα. Ο Μακέντα στην περιοχή, είναι δίπλα ο Γερμανός. Δείχνει το σημείο του πέναλτι. Στο 88. Να δούμε ποιος θα πάει να εκτελέσει τώρα. Εδώ είναι ο Μακέντα και η προσπάθειά του στη μονομαχία με τον Μεριά. Πέναλτι για τον Παναθηναϊκό. Από τον Μεριά στον Μακέντα. Σειρά του Μολό να δοκιμάσει, παίρνοντας αρκετά μέτρα φόρα στην ευκαιρία του Παναθηναϊκού να ισοφαρίσει στο 90. Εκτελεί ο Μολό, 1-1. Ισοφάρισε για τον Παναθηναϊκό μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς στο Ολυμπιακό Στάδιο με το πέναλτι του Μολό. Στην προσπάθεια του Χατζηθεοδωρίδη, όταν ο Περέα περνάει περιοχή για τράβημα του Σουάρεθ. Πέναλτι. 1-0. Ωραία εκτέλεση στο 8. Δεύτερο γκολ στο πρωτάθλημα για τον Τάσο Χατζηγιοβάνη. Χατζηθεοδωρίδης πατάει περιοχή, δεν προλαβαίνει να εκτελέσει. Είναι στο έδαφος, πέναλτι για τον Παναθηναϊκό στο 5. Χατζηγιοβάνης είναι έτοιμος πέναντι από τον Μελίσσα. Αλαπανένκα. Στο 7 ο Παναθηναϊκός παίρνει προβάδισμα στο Βόλο. 1-0. Σέντρα με το δεξί για τον Χατζηγιοβάνη. Από την απέναντι πλευρά μόνος κάνει κοντρόλ μες στην περιοχή. Είναι στο έδαφος. Πέναλτι. Χατζηγιοβάνης εκτελεί στα δίχτυα. 1-0 ο Παναθηναϊκός. Παίρνει το προβάδισμα με τον Χατζηγιοβάνη να σκοράρει. Ο Δόνης θέλει να γίνει απειλητικός, μπήκε στην περιοχή και πήρε πέναλτι. Ο Παναθηναϊκός είναι ξεκάθαρο ότι ψάχνει τον γκολ της ισοφάρισης. Εκτελεί ο Μακέντα, 1-1. Ο Παναθηναϊκός ισοφαρίζει με τον Ιταλό. Πέμπτο γκολ του στο πρωτάθλημα. Το τρίποντο. Πάσα του Ζαχίτη είναι καλή για τον Νάτς. Ο Μακέντα στην περιοχή, ο Νάτς προσποιείται, κάνει καλή πάσα. Ο Δόνης ψάχνει χώρο για να εκτελέσει. Πέναλτι, καταλογίζει ο διαιτητής. Ο Παναθηναϊκός στο 47 κερδίζει πέναλτι με τον Δόνη. Εκτελεί ο Μακέντα, 1-0 ο Παναθηναϊκός στο 49.